Γεια σου, καλημέρα, τι κάνετε? Είμαι ο Γκαβριέλ, έχω οικογένεια, επίσης έχω πατέρα και μητέρα, είναι από την Κίνα, τώρα μένουν στον Παραδείσο. Ο επόμενος ασθενής Γαβριήλ. Γαβριήλ, γεια σου γιατρέ, δεν θέλω να φάω. Γιατρός, πότε έγινε? Ίσως έχεις πρόβλημα με τα δόντια ή το στομάχι σου. Νομίζω πρέπει να μετρήσεις ακόμα την πίεση. Γαβριήλ, ορίστε, το έχω κάνει. Γιατρός, είναι φυσιολογικό. Ελέγχω ότι είσαι εντάξει. Θα γράφω συνταγές για βιταμίνες A, B, C και αυτό είναι ραντεβού για το επόμενο τμήμα ψυχολογίας. Υποθέτω ότι ίσως αγχωθείς και μετά δεν μπορείς να φας. Ο ψυχολόγος μπορεί να σε εξετάσει καλά. Γαβριήλ, ευχαριστώ. Είναι αλήθεια. Έχω πολλά προβλήματα αυτή τη στιγμή. Ευαλίτο. Ο επόμενος ασθενής Γαβριήλ. Γαβριήλ, γεια σου γιατρέ, δεν θέλω να φάω. Γιατρός, πότε έγινε? Ίσως έχεις πρόβλημα με τα δόντια ή το στομάχι σου. Νομίζω πρέπει να μετρήσεις ακόμα την πίεση. Γαβριήλ, ορίστε, το έχω κάνει. Γιατρός, είναι φυσιολογικό. Ελέγχω ότι είσαι εντάξει. Θα γράφω συνταγές για βιταμίνες A, B, C και αυτό είναι ραντεβού για το επόμενο τμήμα ψυχολογίας. Υποθέτω ότι ίσως αγχωθείς και μετά δεν μπορείς να φας. Ο ψυχολόγος μπορεί να σε εξετάσει καλά. Γαβριήλ, ευχαριστώ. Είναι αλήθεια. Έχω πολλά προβλήματα αυτή τη στιγμή. Ευαλίτο. Ο επόμενος ασθενής Γαβριήλ. Γαβριήλ, γεια σου γιατρέ, δεν θέλω να φάω. Γιατρός, πότε έγινε? Ίσως έχεις πρόβλημα με τα δόντια ή το στομάχι σου. Νομίζω πρέπει να μετρήσεις ακόμα την πίεση. Γαβριήλ, ορίστε, το έχω κάνει. Γιατρός, είναι φυσιολογικό. Ελέγχω ότι είσαι εντάξει. Θα γράφω συνταγές για βιταμίνες A, B, C και αυτό είναι ραντεβού για το επόμενο τμήμα ψυχολογίας. Υποθέτω ότι ίσως αγχωθείς και μετά δεν μπορείς να φας. Ο ψυχολόγος μπορεί να σε εξετάσει καλά. Γαβριήλ, ευχαριστώ. Είναι αλήθεια. Έχω πολλά προβλήματα αυτή τη στιγμή. Ευαλίτο.